Για τρίτη συνεχόμενη χρονιά στο θεατράκι της γειτονιάς μας. Με αφορμή τα πειράγματα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για το νερό του χωριού μας, εμπνευστήκαμε το φετινό μας έργο. Το έργο διαδραματίζεται από τα πρώτα χρόνια της ανθρωπότητας και εξελίσσεται σιγά σιγά έως και τις μέρες μας. Οι χαρακτήρες μας αναφέρονται σε αρχαία μυθικά πρόσωπα και στη φανταστική σχέση που έχουν αυτά με τα Πάμφυλα και το παθιώτικο νερό. Η ιστορία μας αρχίζει ως εξής. Τα Πάμφυλα είναι χώρα ενταγμένη από το 1912 στην Ελλάδα και βρίσκεται βόρεια της Μυτιλήνης στο χωριό Λέσβος, στο νησί Λέσβος. 20.000 με 9.600 π.Χ. Αυτή την περίοδο οι Παφλιώτες κατήχαν εξαιρετική τεχνολογία και προηγμένα όπλα. Λέγεται ότι στη μεγάλη μάχη Ελλήνων Ατλάντων πήραν το μέρος των Κινέζων, οι οποίοι τους πουλούσαν πολύ φθηνά κάλτσες και σλιπάκια. Έτσι οι Παφλιώτες είχαν δημιουργήσει εμπορικές σχέσεις με την Κίνα και εξήγαγαν μαστί χαχείου κλεμμένη, ζαρζαβατικά και ελαιόλαδο. Όσο ο πόλεμος Ελλήνων Ατλάντων φούντωνε, τόσο πιο πολλά χρήματα έβαζαν στα ταμεία τους οι Παφλιώτες, ώσπου αποφάσισαν τελικά να ξεκινήσουν την εμπορία όπλου. Μεγάλη ζήτηση είχε το παφιώτικο νερό, το οποίο χρησιμοποιούσαν για να φτιάξουν όπλα μαζικής καταστροφής. Λέγεται ότι η βόμβα από νερό Παμφύλων μπορούσε να τρελάνει στρατιώτες σε ακτίνα 10 χιλιόμετρων. Όλο και περισσότεροι σύγχρονοι επιστήμονες και ιστορικοί, βλέπε λόγου χάρη Δημοσθένη Κριακόπουλος, συντάσσονται με την άποψη ότι στα Πάμφυλα το 9600 π.Χ. περίπου έγινε ατύχημα στο εργοστάσιο παραγωγής όπλων μαζικής καταστροφής, με αποτέλεσμα τη βύθιση της Ατλαντίδας, το διαμελισμό του Αιγαίου και το τέλος του μέχρι τότε γνωστού κόσμου. 3000 π.Χ. με 400 μετά Χριστό. Ο κόσμος αρχίζει σιγά σιγά να συνέρχεται, όμως όλη η τεχνολογία είχε χαθεί. Στη Μεσοποταμία, όπου είχαν ξεμείνει μερικοί Παφλιώτες, οι οποίοι είχαν πάει διακοπές τον καιρό που έγινε η μεγάλη καταστροφή, άρχισαν να οργανώνουν τις πρώτες πόλεις. Καλή σας διασκέδαση! Και γλιτώσαμε τη μεγάλη καταστροφή. Ναι, ευτυχώς που είχαμε πάει διακοπές. Τώρα που γυρίσαμε στη χώρα μας στα Πάμφυλα και οργανώσουμε τις πρώτες πόλεις. Αυτό χρειάζεται πολλή δουλειά. Και δεν μπορούμε να ταλαιπωρήσουμε τον κόσμο με φόρους. Ναι, όμως η χώρα χρειάζεται γεφύρια, δρόμους, αεροδρόμια, νοσοκομεία. Τα φαγιά που τα πας. Σουβλατζίδικα, πιτσαρίες, πάστικους. Πέμπτη, πρέπει να παραγγείλουμε και τους μάστορες για να σηκώσουν τα τείχη της χώρας. Να μεγαλώσουμε το λιμάνι για να χωρέσουν τα πλοία που θα μεταφέρουν τα καύσιμα και το πετρέλαιο. Να αναστηλώσουμε την εκκλησία με τις μεγάλες καμπάνες και να κουρδίσουμε το ρολόι του Παπανοριού. Αχ, τι να κάνουμε. Είμαστε σε μεγάλο δίλημμα. Τα λίγα λεφτά που φέραμε από τη Μεσοποταμία μπορεί και να μην φτάσουνε. Μήπως πρέπει να δανειστούμε από τις άλλες χώρες γύρω-γύρω, δηλαδή από τον Αφάλωνα και την Παναγιούτα. Αυτό είναι δυνατόν!
Δεν φτάνει που μαζευτήκαν όλα αυτοί στη χώρα μας. Θα τους ζητάμε και λεφτά από πάνω. Αν το κάνουμε αυτό, χαθήκαμε. Γιατί θα μας βάλουν μεγάλους στόχους. Τους ξέρουμε τόσα χρόνια τι κατακτητές είναι. Κοίτα κάτι σπιταρούγες που έχουν πάρει. Ακόμα τις γυναίκες μας πήραν. Καλά ρε παιδί μου. Και πού θα βρούμε τα οικονομικά μέσα? Έχουμε αυτό το θαυματουργό νερό. Αυτό θα μας κάνει πλούσιους. Τι εννοείς? Να βρε, θα ξαναδημιουργήσουμε την πηγή και θα εκμεταλλευτούμε το νερό της. Δεν νομίζω ότι είναι τόσο εύκολο. Είναι πολύ επικίνδυνα πράγματα αυτά. Και άμα την πατήσουμε όπως την άλλη φορά, παρατινάχτηκε όλος ο κόσμος. Όχι, αυτή τη φορά θα είμαστε πιο προσεκτικοί. Ναι ρε παιδιά. Και να μην το ξαναδώσουμε στις Κινέζους για σλιπάτσες και κάλτσες. Εμπρός λοιπόν, στα μουσούνια, να φτιάξουμε την πηγή του νερού. Γεια σας. Γεια σας. Εγώ είμαι η ωραία Ελένη από τα Πάμφυλα. Πιο ωραίο από μένα δεν υπάρχει. Και από εδώ ο άντρας μου Μενέλας. Ωχ, το βαρέθηκα πια. Καλά, με αυτά τα λιχμένα νερά που πίνεις, έχεις τρελαθεί και νομίζεις ότι είσαι η ωραιότερη κούνια που σε κούναγε. Τι λες βρε ανόητε. Εγώ πήρα το θαυματουργό νερό των Παμφύλων. Αυτό με διατηρεί νέα και όμορφη. Σας το συστήνω. Ναι, δεν φτάνει που τρελάθηκες κι εσύ. Το συστήνεις κιόλας να το πιει και ο κόσμος, να τους χάσουμε τελείως. Να, κάτι τέτοιες βλακίες λέει ο Μενέλας και καμιά 15 άλλοι που τα έχουν μαζί τους. Γι' αυτό θέλω να σας παρατήσω όλους. Λοιπόν, άσε τις βλακίες, Ελένη, και συμμαζέψου. Γιατί περιμένουμε σημαντικές επισκέψεις από την Τρία. Μπα, ποιους έξυπνους θα μας κουβαλήσεις πάλι. Αξίζουν τον κόπο ή βλέπονται? Μη λες ανοήσεις, Ελένη. Περιμένω τον Μπάρι, τον βασιλόπουλο της Τρίας, με μια αντιπροσωπεία πολιτικών που τον συνοδεύει για να συζητήσουμε. Ποιο καλέ, αυτό δεν ξέρω τον Μπάμπουρα το Σπυριάρη. Ναι, αυτόν. Να, σαν να βλέπω τις βάρκες τους να φτάνουν στο λιμάνι. Ελένη, πρόσεξε στο τραπέζι. Απαγορεύεται το αποφιώτικο νερό. Μόνο εμφιαλωμένο. Μα τι έχει πιάσει με το νερό μου. Βρε, άκου που σου λέω εγώ. Γεια σας. Είμαι ο Πάνης. Γεια στην κρυά μου. Είμαι γεια μου, είναι το χιλιό μου. Αυτός είναι ξαφουγκάρος ο Σπυριάρης. Καλέ, αυτός είναι ο σωστός κούκλος. Καλώς ήρθες, Φάρη. Από εδώ γυναίκα με Ελένη. Πέρασε να σε φλέξανε. Εγώ να περάσω. Αυτή να μην έρθει. Μενέλα, φωνάζω το υπηρετικό προσωπικό να ετοιμάσει το τραπέζι για τους καλεσμένους μας με όλα τα καλά της χώρας μας. Ελένη, όπως είπαμε. Καλά, καλά. Θα σου βάλω να πιεις το θαυματουργό νερό παράκι και μόλις το πιείς και ξεριχάσεις, τότε το μυαλό θα χάσεις. Ωχ, τι τραπέζι όμορφο ήταν αυτό. Τι αναζυγονητικό νερό. Μα πού το βρίσκω. Και η Ελένη, τι κούκλα. Φαίνεται θα την κλέψω σήμερα. Θα της παίξω ένα τραγουδάκι για να κατεβεί. Padre,
Δεν περιμένουμε να βγει φαϊκή. Το κάνες άμα κάνε και πήγες μαγωνέ γιουλέ γιουλέ και πήγες μαγωνέ γιουλέ γιουλέ το πες και το κάνες άμα κάνε. Μα πώς γίνεται αυτό? Μα δεν είναι δυνατό. Στραβός είναι. Δεν την είδα. Πώς και την έβαλε αυτή η τρελή να πιει νερό παβιώτικο και κοιτάγασε. Είδα πως το καλά έβλεπε. Ευτυχώς γλίτωσα, θα κοιμάμαι τα βράδια. Τώρα που το καλοσκέφτομαι αυτό όμως, είναι μια καλή ευκαιρία να κατακτήσει την Τρία. Θα φωνάξω τον Οδυσσέα, θα τον βοηθήσω να μάθει να σκάσει, θα γίνει πολυμήχανος και με τη βοήθειά του θα κατακτήσει την Τρία. Να, άκουσα παράδειγμα. Είμαστε αλάνια, διάλεκτα παιδιά μέσα στη πιάτσα και δεν την τρομάζουν οι φορτούνες στη δική μας ράτσα και δεν την τρομάζουν οι φορτούνες στη δική μας ράτσα. Τι τα θες, πάντα έτσι είναι η ζωή, να γελάσει θα κλαις βράδυ και πρωί. Τι τα θες, πάντα έτσι είναι η ζωή, να γελάσει θα κλαις βράδυ και πρωί. Γεια σας! Είμαι Ανδρέας. Από την Τρία, την παλιά εποχή, εκπαιδεύτηκα στα Πάνθυλα. Μάλιστα, έπαιζε και στην Ευρύπα φίλο. Α, είσαι ο γυλιάς της Τρίας. Ναι, εγώ είμαι. Εσύ ποιος είσαι του λόγου σου? Και εγώ παβιώτης είμαι. Ποιος είσαι βρε παιδάκι μου και δεν σε ξέρω? Είμαι ο Τζακ Νόρις. Και έχω εκπαιδευτεί και εγώ στα Παύλα. Και από εδώ ο Μάκης ο αδερφός μου. Ναι, εγώ είμαι ο Μάκης Νόρις. Να που έχω τον μπακάλικο στην πόλη. Καλά ρε φίλε, σένα κάπου δεν σε ξέρω, στο νομίζω να έπαιζες. Ναι, έπαιζε στο Γερμή. Αλλά δεν το βρήκα στα συμβόλαια και πήγα στο Παναθηναϊκό. Να, εσύ δεν έπαιζες στο Ουσμπεκιστάν. Ναι, μα αυτό έχει πολύ. Ότι έχεις κλείσει πολύ καλό συμβόλαιο, πολλά λεφτά. Εγώ δεν παίζω για τα λεφτά. Το έχουν γράψει και όλοι οι ιστορικοί. Για παράδειγμα, όπως ο Λιακόπουλος. Καλά ρε φίλε Τζακ Νόρις, τι ειδικότητα έχεις εκπαιδευτεί στα Παύλα? Εκπαιδεύτηκα στις πολεμικές τέχνες. Μπορώ να αντιμετωπίσω οποιοδήποτε θέλω. Μάλιστα, όταν ήμουν μικρός, έπαιζα καταλάβει στην πηγή. Εμένα με βαφτίσαν μέσα από την πηγή. Ο Λεμονός με κρατούσε από τη φτέρνα. Βέβαια, αυτό το σημείο δεν βράχηκε και είναι το τροτό σημείο στο σώμα μου. Καλά, ο Μάκης Νόρις, σε τι ειδικότητα έχει εκπαιδευτεί στα Πάνθυλα? Εγώ εκπαιδεύτηκα στη μαγειρική. Μπορώ να μαγειρέψω με παφιώτικο νερό οποιοδήποτε φάει. Τότε αυτό γίνεται super food. Τι με λες? Δεν με βλέπεις, τρώμε και σίδερα. Η τεχνική που μου έμαθαν να μαγειρέψει οι δάσκαλοι κάνει τις σφαίρες του εχθρού να μην μπορούν να με χτυπήσουν, αλλά να γυρίζει γύρω από το σώμα μου. Γι' αυτό είμαι απαραίτητο σε κάθε πολεμική ταινία και όχι μόνο. Εμένα μου ζητήσαν να παίξω. Αλλά τον τελευταίο καιρό, βαριέμαι. Θα δώσω στο μέλλον μου
Εμένα με φωνάζουν να παίζω σε ταινίες που δεν έχει φωνιά και σε διαφημίσεις της. Είναι τέλεια αυτή η σκηνοθέτος. Δεν με βλέπουν. Φανταστείτε να είμαστε κι εμείς οι παφλιώτες, βρε παιδιά, σε αυτόν τον κόσμο. Δηλαδή. Καλά, δεν καταλαβαίνεις. Τι να καταλάβει μωρέ αυτός. Εμείς βρε δεν ήμασταν που σε όλους τους μεγάλους πολέμους των Ελλήνων τους προμηθεύουμε με αυθεντικό νερό Παμφύλων. Καλά ρε, εμείς δεν το δίναμε στους Κινέζους, στον έμπορο Σούλη. Όχι ρε χαμένε, ο Σούλη προμήθευε νερό από την Παναγούδα, υγμένο. Τι νομίζεις, ότι οι Κινέζοι τα δίναν το αυθεντικό νερό, το κρατούσαν όλο για τον εαυτό τους. Καλά, και τι το έκαναν τόσο νερό. Να τι, είδε και πολλαπλασιαστήκα σαν τα μυρμήγκια. Α, τώρα κατάλαβα. Γι' αυτό είχαν συνέχεια οι άλλοι λαοί από τους Έλληνες. Είπα κι εγώ πως μια τόσο μεγάλη δύναμη σαν της Περσίας ναι έχανε από τους 300 του Λεωνίδα. Καλά. Με τον Λεωνίδα έγινε μεγάλο τελαβέρι. Ναι, η χημική της χώρας μας επεξεργαζόντουσαν το νερό και συνεργαζόντουσαν με μια άλλη χώρα της Ελλάδας, στο Κλωμάρι. Ποιος καλέ, αυτούς που κατασκευάζουν την ουσία ούζο. Μωρέ αυτοί. Είπα στο Λεωνίδα να κάνουν ούζο με νερό Παμφύλο μίξη και να το δίναν σαν δώρο στους Πέρσες. Και τι θα γινόταν. Αυτή ίσως έγινε τρελαίνει και πρέπει να αποφεύγει. Ναι, δίκιο έχεις. Και τι έγινε τελικά βρε παιδιά. Να, ο Λεωνίδας έκανε ένα λάθος. Έδωσε το σκέτο νερό στους 300 και ούζο με νερό στον εφιάλτη με τα γνωστά αποτελέσματα. Όμως οι Πέρσες δεν φύγαν. Δεν τους φτάσανε και μετά από ένα χρόνο τα ξαναβάλαμε τους Έλληνες. Ευτυχώς, αυτή τη χρονιά η Πυζή ήταν σε πολύ καλή κατάσταση. Είχε άφθονο νερό. Και έτσι έφτασε για τις 10.000 άντρες του ελληνικού στρατού, το ήπιαν, τρελάθηκαν και τα έβαλαν με σχεδόν 1.000.000 Πέρσες. Σοβαρά, έτσι. Μα και βέβαια! Η καταστροφή των Περσών ήταν τόσο μεγάλη που δεν ξαναπάτησε στη χώρα μας. Είπαν το νερό νεράκι. Καλά, δεν ζητάμε για τον Ηρακλή. Ο πιο τακτικός πελάτης τα παλιά τα χρόνια. Πίνε νερό, μέχρι και Θεός έγινε. Όμως, για να μας ευχαριστήσει, σκότωσε τις παφλίτιδες όρνηθες. Να που φάγησανε το πιο κάτω. Ο Οδυσσέας, τι νομίζεις ότι πότισε το κύκλο Παπολίθυμο. Ούζο με νερό, άκουσε εκεί κρασί, αλλά τι να πεις τώρα. Και όπως είναι γνωστό σε όλη την ανθρωπότητα, η μάντισσα Πυθία έπινε αποκλειστικά νερό Πανφύλων πριν από κάθε χρησμό. Σε κάποια φίνα χώρα θα πάμε να γυρίσουμε μαζί. Μα μακριά σε ξένα μέρη κι ο κόσμος μη σε μέλη, ποτέ να μη σου καίγεται την καρδί. Μακριά σε ξένα μέρη κι ο κόσμος μη σε μέλη, ποτέ να μη σου καίγεται την καρδί. Το
καλοκαίρι τώρα σε κάποια βήρα χώρα θα πάμε να γυρίσουμε μαζί. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Έχω μια βαρεμάδα σήμερα. Εγώ να δεις. Δεν πάμε για κανένα μπανάκι. Μωρέ δίκιο έχεις, πάμε. Να παίξουμε και καμιά ρακέτα. Για να φανταστείς οι άλλοι, παίρνουν μέρος στο Πολυπολυσιακό πόλεμο και σκοτώνονται. Τα κορόιδα, εμείς δεν παίρνουμε μέρος σε φίλους πολέμου. Πού να τρέχουμε. Έλατε. Ασφαλίσαμε την πηγή του νερού, φορτώσαμε τα βιτία και τώρα γέννησε και χαρές στις ακτές της Αμερικής. Πώς λέγονται οι υποβιλιώτες που ανακάλυψαν την Αμερική? Πρέπει να ήταν ή το Κιλέ ή το Λασπόνερο. Τι είναι, παιδί, τόσο μεγαλοπτική ήταν κι αυτή. Βέβαια, αυτή πήγαινε την απαγορευμένη στη γη. Και ποια ήταν απαγορευμένη στην Αιγύπτια παιδιά? Παμφιλιώτικο νερό με ούζο πλωμαρίου. Μπα, αυτό που λέγεται, μέλλον ζυμός. Ναι, αυτός ο ζυμός τρελαίνει και πρέπει να αποφεύγεται. Καλά, και ποιος εγκάλυψε αυτό το ζωμό? Μα ποιος άλλος, η χημική της χώρας μας. Και πώς λοιπόν τα βρε παιδιά? Καφετζίδας ανόητε. Λέει ότι ένα βράδυ είπε με απαγορευμένη συνταγή σε μεγάλες ποσότητες. Τι έγινε, τι πάθανε? Να, μπήκαν στις βάρκες τους. Δίθεν να πάνε για ψάρμα και μετά από πολλές μέρες βρέθηκαν σε μια άλλη γη. Και σε ποια γη βγήκαν? Βγήκαν στη σημερινή Αμερική και κατάφεραν να την κατακτήσουν με τη βοήθεια της μυστικής συνταγής. Λένε ότι είχα πάρει λίγη μυστική συνταγή μαζί της σε μικρά μπουκαλάκια που τα ονόμασαν πενταρέλια. Μπας και ξεμείνουν δηλαδή. Καλά! Και πώς το ονόμαζε Αμερική, πώς προέκυψε το όνομα? Α, τα παλιά τα χρόνια πριν καταλάβουν τη μυστική φόρμουλα. Προκαλούσε θυσμό και ήταν πολύ διαδεδομένη. Και οι μάγοι της κλάσης μιας χώρας πότιζαν ένα ποτηράκι σε αυτούς που έφευγαν εξαιτία. Τότε φυτάχαν και κατέληγαν σε ακτές της Αμερικής. Βλέποντας τότε οι αρχαίοι προγονείς μας αυτό το φαινόμενο ότι μαζευόντουσαν μερικοί χαμένοι από κάθε μια χώρα, την ονόμασαν από Αμερική. Δηλαδή Αμερική και όχι μερικοί χαμένοι. Και τι θα πει καφετζίδες? Να βρε, ότι σου ψήνουν να πιεις καφέ, αλλά αυτό είναι παραπλανητικό. Αυτοί, ας τους πούμε καφετζίδες, μαζί με τις γυναίκες τους. Τι κάνανε? Έφτιαχνε και δικές τροφές. Μαζί σερβίζαν και τη συνταγή. Αυτό είναι απίστευτο. Τι τροφές? Να, οι περισσότεροι από αυτούς ήταν ψαράδες και ό,τι έβγαζαν από τη θάλασσα το πρόσφεραν πότε ψητό και πότε τηγανιτό. Αυτές οι τροφές ονομάστηκε μεζές και είχε όλα τα καλά μέσα. Μέχρι είχε γαρίδες και καλαμάρια, μέχρι και χταπόδι και σαρδέλες. Άσε γιατί μου τρέχουν τα σάλια. Πάντως, εδώ στην Αμερική ανακαλύπτουμε το φούτμπολ, το management, το Facebook, το Messenger και το κινητό τηλέφωνο. το laptop, τα αγγλικά που δεν είναι κάτι άλλο από τα αρχαία παμφιλιώτικα. Φυσικά, εφεύρω με το χρηματιστήριο. Τις μετοχές και τις πορδές. Καταλάβετε, τόσα λεπτά βγάλαμε από αυτό το νερό. Ναι, από τους γαλάτες τσουβάλια λίρες που είναι το νερό μας και δεν κατευθύνεται το τσουβάλι. Καλά ρε παιδιά, από τους σκηνές πόσα λεφτά πήραμε. Α, καλά να το θυμηθείς, εμείς το κάνουμε καμιά μέρα. Οι πολιτικοί και τα κόμματά τους έφαγαν τα λεφτά μας. Ποιος άλλος? Τι, το κόμμα ΑΠΑΦ, ΠΑΜΠΑΦ, και το ΠΑΦ. Βάζω υποψηφιότητα πρωθυπουργός να γίνω, να μάθω με τεμπέλικα να τρώω και να πίνω. Ναι,
Λαϊκό Αριστερό Κόμμα ΑΦΠΑΦ. Αποτελούμαστε από αφαλονιάτες που κατοικήσαν από τον ορεινό Αφάλαινα με ντόπιους παφιώτες. Στόχος μας είναι το συμφέρον του λαού. Να πούμε όχι στην ιδιωτικοποίηση του τοπίου. Βέβαια, είναι και η πρώτη μας προτεραιότητα. Παν-παφ! Η μαγκούρα στη Βουλή! Είμαστε το κεντρικό κόμμα Παν-παφ. Στη σύνθεση του κόμματος έχουμε κυρίως παμφιλιώτες και παναγυριώτες που τους μαζέψαμε από τη θάλασσα, τους ονομαζόμενους κολοβρέχτες. Δίνουμε τις πηγές σε ιδιώτες όπου θα ρίξουν μεγάλα οστάσια για να έσει ο κόσμος τους γεια. Νέες γυναίκες στη Βουλή. Είμαστε το κόμμα ΠΑΦ, το μόνο γνήσιο κόμμα που προσταλείται από παφλιώτες σε αυτή τη χώρα. Αγωνιζόμαστε ενάντια στον Δήμαρχο Μυτιλήνης για την αυτονόμηση των παφίλων και την είσοδο της χώρας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αγωνιζόμαστε ενάντια στα λοιπά κόμματα ώστε να μην πειραξούν οι πηγές και να μην εξαλευτεί η τρελοκατσαρίδα που ζει μόνο κοντά σε αυτές τις πηγές. Το ΑΦΠΑΦ υπόσχεται να δώσει το νερό στο λαό για να το εκμεταλλεύσει ο ίδιος Και να έχει απολαβές για τον ίδιο και την οικογένειά του, αφού το ανήκει. Ψηφίστε μας που λέμε όχι στα πάντα. Ψηφίστε μας που πάμε με το λαό και όχι με τα συμφέροντα του λαού, όπως νάζεται το κόμμα Παν-παφ και το ΠΑΦ. Ψηφίστε εμάς που έχουμε όραμα για τη χώρα. Το Παν-παφ είναι έτοιμο να κυβερνήσει. Βρισκόμαστε στις συνομιλίες με μεγάλα εργοστάσια τα οποία θα εκμεταλλευτούν το νερό προς όφελος του λαού. Ψηφίστε εμάς που λέμε ναι σε όλα που θέλουμε για το καλό της χώρας μας και όχι για την καταστροφή όπως νοιάζεται το ΠΑΦ και το ΑΦΠΑΦ. Να, θα τα πάω. Ο λαός των Παφίλων πρέπει τώρα να ψηφίσει το κόμμα ΠΑΦ, το μόνο κόμμα που θέλει την ανεξαρτησία της χώρας από τη Μυτιλήνη. Φανταστείτε πόσους τους θα χάσουμε αν καταστραφούν οι πηγές της τρελοκατσαρίδας. Ψηφίστε μας που λέμε ναι και όχι. Μαζί θα φτιάξουμε τις βάσεις για το μέλλον. Αφήστε τα παλιά κόμματα που είναι το ΑΦΠΑΦ και το ΠΑΝ-ΠΑΦ. Προτείνω να φτιάξουμε ένα ενιαίο κόμμα που θα έχει από όλους μέσα. Έτσι θα μπορέσει η χώρα να καταλάβει την αυτονόμησή της. Τι λέτε κύριε Πρόεδρε, αυτό δεν μπορεί να συμβεί. Εμείς με τα άλλα κόμματα έχουμε μεγάλη διαφορά. Ναι, και φέτος εδώ πρόκειται για το σφαίρ του λαού. Το Παν-παφ και το ΠΑΦ δεν έχει ιδέα από το μόχθο του λαού. Πώς θα πάμε μαζί τους? Σωστά τα λες. Εμείς δεν μπορούμε κανένα να χάσουμε την εκλογική μας εξήγηση. Μέχρι και σε διαφορετικά καφενεία μας. Πώς θα μπορέσουμε να ενωθούμε? Τι λέτε κύριε Πρόεδρε, κύριε Σλαγίου Κοπάδη. Το κόμμα ΠΑΦ είναι κόμμα παραδοσιακό και εκλέγεται απευθείας από το λαό. Εμείς είμαστε το πιο αξιόπιστο κόμμα και έχουμε στις τάξεις μας τους καταλληλότερους αντιπροσώπους. Αλήθεια είναι. Όχι ποτέ, είμαστε στα μαχαίρια με τους όλους που πάει τη χώρα και το λαό τους. Από ό,τι φαίνεται πρέπει να πω όλη την αλήθεια. Μην ακούτε κανένα τα κόμματα. Το ΑΦΠΑ είναι λαϊκή. Θέλει τις πηγές για το λαό. Πίσω από εκεί κρύβει τη συμφωνία με τον ΕΦΡΕΜ για την ανταλλαγή των πηγών με κομμάτια φιλέτα που θα γίνουν πολυτελή σπίτια στον Αφάλωνα. Το Παν-παφ είναι ιδιώτες. Πίσω από εκεί κρύβεται η επεκτατική πολιτική Παναγιούδας
πάρε λόγου χάρη καλαμιάρη. Για την ανταλλαγή των πηγών με τους ιδιώτες. Για τη δημιουργία της γέφυρας Παναγιούδας Παμφύλων. Για την κατάκτηση της χώρας. Όσο για το ΠΑΦ, κοιμάται τον ύπνο το βαθύ και ονειρεύεται τρελοκατσαρίδες. Και ποιος θα είναι, και πώς θα γίνονται οι εκλογές, και ποιος θα πάρει την κουτάλα και την καρέκλα. Κύριε Πρόεδρε, οι εκλογές θα γίνονται κανονικά. Όσο για τις κουτάλες και τις καρέκλες θα ταλέψουν. Γιατί ο κόσμος θα σκεφτεί πολύ καλά ποιος είναι ο ακαταλληλότερος. Εξάλλου, άλλα γίνονται και άλλα ψηφίζουν και άλλα γίνονται. Τα ψέματα τελείωσαν. και ποιος θα είναι ο ύμνος της χώρας, κύριε Πρόεδρε, και ποιος θα είναι το όνομα της χώρας, και ποια πρωτεύουσα θα έχει, κύριε Πρόεδρε. Το όνομα της χώρας θα είναι τα Πάμφυλα και η πρωτεύουσά της θα είναι τα Πάμφυλα. Όσο για τον ύμνο της χώρας θα είναι ο ύμνος του Ερμή, αλλά με κάποιες μετατροπές. Και ποιος θα είναι το όνομα του κόμματος, κύριε Πρόεδρε? Πολύ απλά, αφού η χώρα αποτελείται από μετανάστες Αφαρονιάτες και ελάφρομετανάστες Παναγυριώτες, το κόμμα θα λέγεται Τύφλα Παύλα Παναγιούδα και ο Φάλωνας μαζί. Φέτος είναι η τρίτη χρονιά που τα παιδιά αυτή, έτσι η μικρή θεατρική ομάδα της γειτονιάς ανεβάζει έργο. Πριν 3 χρόνια ανεβάσαν το Πλούτο, πέρσι ανεβήκαν οι Όρνηθες και φέτος αυτό το έργο τα Πάμφυλα. Νομίζω ότι χρωστάμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στο Σπύρο το Φιάσκα. Στη Μικαέλα, στην Όλγα, στο μικρό Γεωργάκη, για να μην κλάσουμε και γιαγιάδες και παππούδες. Γιατί αυτή εδώ η γειτονιά, τώρα να μιλήσω και ως μαμά παιδιού και ως γειτόνισσα εδώ του στενού, αυτή εδώ η γωνιά που βλέπετε είναι εξαιρετικά φιλόξενη. Κάθε καλοκαίρι με το που έρχονται τα πιτσιρίκια μας από την Αθήνα σμίγουν με τα πιτσιρίκια του στενού και παίζουν και τις μπάλες τους και τα επιτραπέζια τους και παράλληλα κάνουν τις πρόβες τους. Κάθε χρόνο δίνουν ραντεβού για το επόμενο θεατρικό. Να μην πω ότι πρωτού καλά φύγουμε, έχει ψηλοαποφασιστεί και το επόμενο έργο. Ευχαριστούμε λοιπόν, να μιλήσω εκ μέρους και των άλλων γονιών και γειτόνων, όλη την οικογένεια και ιδιαίτερα το Σπύρο το Φιάσκα, ο οποίος με πολύ μεράκι, υπομονή, επιμονή αναλαμβάνει όλο το στήσιμο, τα σκηνικά είναι δικά του, τα φωτιστικά, η μουσική, η επιλογή της μουσικής, η σκηνοθεσία. Και να πούμε επίσης ότι αυτή τη χρονιά, εμπνευσμένος από αυτή την ιστορία, ας το πούμε έτσι, στο Φρικιπίντι, αυτό που ανέφερε στην αρχή, το story που αναφέρθηκε στην αρχή, έγραψε
Και το έργο αυτό νομίζω ότι ήταν εξαιρετικά εφάνταστο ως διάλογοι. Η συγγραφή του έργου είναι του κ. Φιάση. Είναι του κ. Φιάση.